Η δικιά μου εκτίμηση είναι αρκετά απεσιόδοξη. Συμφωνώ με την προσπάθεια της ελληνικής κυβέρνησης. Πρέπει να το κάνει αυτό η ελληνική κυβέρνηση. Δεν είναι καθόλου προσχηματικό αυτό που επιχειρεί και δεν είναι καθόλου προσχηματικό γιατί αύριο, για παράδειγμα, αύριο που θα έχουμε αυτή τη συνάντηση, είναι η επέτειος των Σεπτεμβριανών. Είσαστε Κωνσταντινοπολίτης και εγώ είμαι απόγονος Κωνσταντινοπολιτών. Δείχνει λοιπόν η ελληνική κυβέρνηση ότι βάζει πίσω την ιστορία, κάνοντας αυτή τη συνάντηση. Αγνοώντας ίσως τους συμβολισμούς. Θέλω να πω δηλαδή ότι η ελληνική κυβέρνηση ειλικρινώς θέλει να πετύχει ένα θετικό αποτέλεσμα. Όμως, ό,τι και να συμβεί, και εγώ παίρνω το καλύτερο σενάριο και το ότι θα επιληθεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ελληνοτουρκικής διαμάχης, αντιπαράθεσης, δεν μπορούμε να αγνοούμε κάποια γεωπολιτικά δεδομένα. Ναι. Η Τουρκία λοιπόν είναι μια χώρα η οποία μεγαλώνει, είναι μια χώρα η οποία έχει μια από τις 20 μεγαλύτερες οικονομίες του πλανήτη, μια χώρα που έχει ένα στρατό ο οποίος πολεμάει σε 3-4 διαφορετικά σημεία αυτής της περιοχής, μια χώρα η οποία χτίζει μια από τις μεγαλύτερες στρατιωτικές βιομηχανίες, μια χώρα η οποία έχει ένα όραμα για τον εαυτό της και απέναντί της έχει μια χώρα η οποία είναι πολύ μικρότερη. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Είναι πολύ μικρότερη. Εάν λοιπόν επιληθεί ένα μεγάλο κομμάτι της ελληνικής διαφοράς, η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι απλά κερδίζουμε χρόνο. Απλά κερδίζουμε χρόνο. Είναι σημαντικό αυτό από μόνο του, καμιά αμφιβολία, αλλά δεν θεωρώ ότι η Τουρκία μπορεί να αλλάξει τόσο απλά. Η Τουρκία θα άλλαζε εάν γινόταν αυτό που είπε ο γερουσιαστής Μενέντες στην επίσκεψή του στην Κύπρο. Είτε πιεζόταν πάρα πολύ, είτε είχε τα κίνητρα για να αλλάξει συμπεριφορά. Ούτε λοιπόν μεγάλα κίνητρα έχει αυτή τη στιγμή, γιατί η Τουρκία δεν θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θέλει η ίδια, κανείς δεν τη θέλει. Έτσι. Και ταυτόχρονα δεν πιέζεται αρκετά από τη Δύση για να αλλάξει συμπεριφορά της. Άρα η δικιά μου εκτίμηση, μακάρι να μην βγω αληθινός, αλλά αυτή είναι η δικιά μου συμβολική εκτίμηση, είναι ότι η Τουρκία δεν θα αλλάξει συμπεριφορά, θα παραμείνει μια ώρα με αναθεωρητική ατζέντα. Μπορεί ο αναθεωρητισμός να βγει στη Θράκη, μπορεί ο αναθεωρητισμός να βγει σε κάποιο άλλο σημείο της περιοχής. Πάντως, επαναλαμβάνω ότι είναι μια προσπάθεια της ελληνικής κυβέρνησης, η οποία είναι καλά δομημένη προσπάθεια. Δεν έχω καμιά αμφιβολία ότι υπάρχει μια στόχευση. Η Ελλάδα δεν κάνει προσχηματικές συνομιλίες αυτή τη στιγμή. Κάνει συνομιλίες για να πετύχει ένα θετικό αποτέλεσμα. Μακάρι και άλλη πλευρά πραγματικά να θέλει το ίδιο πράγμα. Ναι, κοιτάξτε, η επίσκεψη του κυρίου Γεραπετρίτη στην Άγκυρη σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα ξεδιαλύνει το τοπίο σε ό,τι αφορά στις τουρκικές προθέσεις. Τις προηγούμενες εβδομάδες είχαμε κάποιες μικροεντάσεις, οι οποίες βέβαια δεν μπορούν να συγκριθούν με το κλίμα που υπήρχε παλιότερα. Αλλά κοιτάξτε, αυτός ο δρόμος δεν θα είναι ένας δρόμος που θα έχει μόνο λουλούδια. Θα είναι και ένας δρόμος που θα έχει πολλά αγκάθια. Επομένως, οι δύο κυβερνήσεις καλούνται εδώ πέρα να διαχειριστούν και όλα τα προβλήματα τα οποία θα ξεπηδούν μπροστά τους. Κοιτάξτε, εμένα αυτό που με προβληματίζει είναι το τυχαίο γεγονός. Ένα τυχαίο γεγονός το οποίο μπορεί να προκαλέσει αλυσιδότες αντιδράσεις. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Πριν 1-2 μέρες υπήρχε μια βεβήλωση ενός μουσουλμανικού νοικοταφείου στον Πολύανθο Ροδόπης. Βέβαια, η ελληνική κυβέρνηση έδειξε πολύ γρήγορα τα ανακλαστικά. Υπήρχε μια καταδικαστική δήλωση του Γενικού Γραμματέα Θρησκευμάτων του Υπουργείου Παιδείας, του κ. Καλατζή. Αλλά αμέσως το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών μίλησε για μια κίνηση που στρέφεται ενάντια στην μειονότητα. Μίλησε για ισλαμοφοβικό κλίμα στην Ελλάδα. Θέλω να πω δηλαδή ότι κοιτάξτε, υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν τα ελέγχει μια κυβέρνηση. Μπορεί να συμβεί κάτι το οποίο να εκτροχιάσει αυτή τη διαδικασία. Ευχόμαστε όλοι βέβαια αυτή η διαδικασία να προχωρήσει και να έχει ένα θετικό αποτέλεσμα, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τη δημοκρατική διαφορά που αναγνωρίζει η ελληνική κυβέρνηση, που είναι τα όρια της αόστης φαλακοεπίδας. Εκεί πέρα όμως, ξέρετε, υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό σχετικά με το τι θα συμβεί αναφορικά με την έκταση των ελληνικών χωρικών υδάτων. Δηλαδή αυτό είναι, ξέρετε, ο ελέφαντας στο δωμάτιο. Θα γίνει με το εύρος των ελληνικών χωρικών υδάτων. Θα αποδεχτεί η Ελλάδα να υπάρχουν κάπου 12 ναυτικά μίλια και κάπου να μην υπάρχουν. Αυτό θα είναι ένα θέμα το οποίο σίγουρα θα πέσει πάνω στο τραπέζι. Σίγουρα η Τουρκία θα εμείνει στη θέση της, που είναι ότι δεν μπορεί να γίνει επέκταση των χωρικών υδάτων. Επομένως, με ακούτε λίγο συγκρατημένα απεσιόδοξο, γιατί θεωρώ ότι είναι ένας πολύ δύσκολος δρόμος αυτός.
Ναι, κοιτάξτε, υπάρχει ένας οδικός χάρτης. Ξεκινάμε λοιπόν με τη συνάντηση Γεραπετρίτη Φίταν. Στη συνέχεια θα έχουμε τη συνάντηση μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Τουρκικού Προέδρου στα πλαίσια του ΟΗΕ, της Γενικής Συνέλευσης, της Συνόδου της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Εκεί πέρα θεωρώ ότι αυτή η συνάντηση θα αποσαφηνίσει πλήρως το τοπίο, και αν υπάρχει μια πρώτη συμφωνία σχετικά με το συνοποσχετικό, τότε κάποια στιγμή θα οδηγηθούμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης σε ό,τι αφορά τα όρια της ελληνικής κεφαλαιοκρηπίδας. Κοιτάξτε, για να πάμε στο δικαστήριο πρέπει να έχουν συμφωνήσει δύο πλευρές στο ακαθόδες θέμα των χωρικών υδάτων. Δηλαδή, η ΑΟΣ, η υφαλοκρηπίδα, θα ξεκινήσουν από εκεί που τελειώνουν τα χωρικά ύδατα της Ελλάδας. Εάν λοιπόν κρεμεί αυτό το ζήτημα, εάν παραμένει το κάσος μπέλι της Τουρκίας και ταυτόχρονα η Ελλάδα δεν έχει σταματήσει να θεωρεί ότι έχει το δικαίωμα να κάνει μονομερή επέκταση, τότε δεν μπορούμε να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Διαφωνούμε σε πολλά πράγματα. Η ελπίδα της ελληνικής κυβέρνησης είναι ότι η Τουρκία θα αποστασιοποιηθεί από ορισμένες διεκδικήσεις της, έστω προσωρινά, σε ό,τι αφορά για παράδειγμα την αποστατικοποίηση των νησιών, γιατί η ελληνική κυβέρνηση δεν το έχει θέσει αυτό ως όρο. Δεν έχει θέσει όρο για να ξεκινήσει αυτή η διαδικασία σήμερα η Τουρκία να αποποιηθεί αυτών των διεκδικήσεων, τουλάχιστον να αποστασιοποιηθεί. Αυτό ελπίζει η ελληνική κυβέρνηση. Ότι η τουρκική κυβέρνηση δεν θα λέει συνέχεια ότι τα νησιά πρέπει να αποστατικοποιηθούν. Αυτό λοιπόν που θέλει η Ελλάδα είναι να οδηγήσει την Τουρκία στη Χάγη. Θα είναι για τεράστια επιτυχία. Αλλά ξαναλέω για τρίτη φορά ότι για να γίνει αυτό θα πρέπει και εμείς να αποφασίσουμε τι θέλουμε να κάνουμε με τα χωρικά ύδατα. Ήδη από την εποχή του Κώστα Σιμίτη υπάρχει άτυπα και ανεπίσημα σχεδόν μία, δεν θα έλεγα δέσμευση, αλλά μια θέση ελληνικής κυβέρνησης ότι δεν είναι απαραίτητο η επέκταση να γίνει παντού στα 12 ναυτικά μίλια. Ότι μπορεί να γίνει κάπου στα 12, κάπου στα 8, κάπου στα 10, κάπου να παραμείνει στα 6. Yeah. Εγώ θέλω να σας πω κάτι, γιατί δεν με ρωτάτε μόνο την διαδικασία. Στην πραγματικότητα με ρωτάτε να σας πω και το κλίμα το οποίο θα υπάρχει εκείνη τη στιγμή. Θα είναι πάρα πολύ δύσκολο για την ελληνική κυβέρνηση να περάσει στο εσωτερικό μια τέτοια συμφωνία. Γιατί μια τέτοια συμφωνία σημαίνει ότι οι ελληνοτουρκικές σχέσεις θα μπουν σε μια τελείως διαφορετική βάση. Θα έχει επιληθεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του προβλήματος με την Τουρκία και θεωρώ ότι πολιτικά θα είναι πάρα πολύ δύσκολο για την ελληνική κυβέρνηση να πείσει την ελληνική κοινή γνώμη. Κοιτάξτε, γιατί η ελληνική κοινωνία είναι πάρα πολύ δύσπιστη μπροστά σε τέτοιες διαδικασίες επίλυσης προβλημάτων. Το έκανα αυτό και με τις πρέσπες. Δηλαδή, αυτό το οποίο με προβληματίζει είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μυστική διπλωματία. Δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάτι άλλο. Όλοι το καταλαβαίνουμε αυτό. Αλλά αυτό, ξέρετε, τροφοδοτεί μια ένταση, τροφοδοτεί μια καχυποψία στην ελληνική κοινή γνώμη. Δεν είμαι σίγουρος εάν έχουν όλοι συνειδητοποιήσει ένα κλίμα το οποίο δημιουργείται τουλάχιστον σε ένα κομμάτι της κοινωνίας. Εγώ δεν λέω ότι όλη η κοινωνία ασπάζεται τέτοιες απόψεις, αλλά σε ένα κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας αυτή τη στιγμή επικρατεί μια άποψη ότι επίκειται μια εθνική ήττα, επίκειται μια εθνική ταπείνωση. Είναι σημαντικό λοιπόν η ελληνική κυβέρνηση έχει αποφασίσει να ακολουθήσει έναν δρόμο. Η ελληνική κυβέρνηση είναι υπεύθυνη για τη χάραξη εξωτερικής πολιτικής. Θα πρέπει να εξηγήσει όταν έρθει η ώρα τι θετικό πηγάζει από αυτή τη συμφωνία, έτσι, γιατί αυτή η συμφωνία για λόγους συζήτησης. Εάν υποθέσουμε ότι τελικά ολοκληρωθεί, ναι, όντως θα επιλύσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ελληνοτουρκικής διαμάχης. Η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι η Τουρκία ανεπίσημα θα κάνει πίσω. Δηλαδή, επίσημα μπορεί να υπάρχει κάπου μια θέση ότι κάποια νησιά, κάποιες νησίδες είναι αμφισβητούμενης κυριαρχίας. Το βλέπω και στα δημοσιεύματα του τουρκικού τύπου κάθε μέρα ότι συνεχίζουν να υπάρχουν αυτές οι θέσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Τουρκία θα κάνει ένα τόσο μεγάλο άλμα προς τα πίσω και θα αναιρέσει όλες αυτές τις διεκδικήσεις. Θεωρώ ότι αυτό θα γίνει κάπως σιωπηλά. Δηλαδή, για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης, δεν θα βγουν να πούνε ότι κοιτάξτε, όλα αυτά τα νησιά ανήκουν στους Έλληνες. Εδώ και 20 χρόνια, κύριε Πρωτοστάτη, αυτοί έχουν χτίσει ένα άλλο αφήγημα. Λένε ότι τα νησιά ανήκουν, κάποια νησιά ανήκουν στην Τουρκία. Σιωπηλά όμως μπορεί να το κάνει αυτό η Τουρκία. Δηλαδή, χωρίς την παρουσία να πει ναι, εντάξει, αποδεχόμαστε την απόφαση.
δεν θα το χάσουμε. Αυτό που, αν θέλετε, τη δικιά μου άποψη προκαλεί προβληματισμό είναι ότι στο παρελθόν κυβερνήσεις όπως η κυβέρνηση του Κώστα Σιμίτη, με βάση τώρα διάφορες δηλώσεις, απομνημονεύματα, τέλος πάντων αυτά τα στοιχεία που έχουμε για εκείνη την περίοδο, είχε συζητήσει στο τέλος διαδρομής να υπάρχει μια, πώς να το πω, όχι διαπραγμάτευση, ένας επαναπροσδιορισμός έννοιας κρατικοποίησης στο τέλος διαδρομής. Ναι. Εφόσον επιληθούν όλες οι άλλες διαφορές. Αυτό θεωρώ ότι είναι ανεπίτρεπτο. Θεωρώ ότι είναι μια κόκκινη γραμμή που δεν θα την πατήσει η ελληνική κυβέρνηση σήμερα. Δηλαδή, η ελληνική κυβέρνηση θεωρώ ότι καταλαβαίνει τα όρια τα οποία γίνονται αποδεκτά τέλος πάντων από το μεγαλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Άρα, για να σας απαντήσω με πιο απλά λόγια, η υποχώρηση που μπορεί να κάνει η ελληνική κυβέρνηση, και θεωρώ ότι αυτό υπονοούσε ο Πρωθυπουργός στη συνέντευξη που έδωσε ο συνάδελφός σας, την κυρία Κοσιόνη, στο ΣΚΑΙ, είναι κάπου τα χωρικά έντατα να επεκταθούν στα 12, κάπου στα 8, κάπου στα 6, να παραμείνουν στα 6 και ανάλογα να προσαρμοστεί και ο εθνικός εναέριος χώρος. Αυτό θα είναι μια υποχώρηση. Ναι. Θα είναι μια υποχώρηση, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο εθνικός εναέριος χώρος είναι στα 10 ναυτικά μίλια. Άρα, άμα πάει στα 6, θα είναι μια υποχώρηση. Τότε δεν θα το αποφασίσει το δικαστήριο. Το δικαστήριο, σας ξαναλέω, θα αποφασίσει μόνο για τα όρια της ελληνικής υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ. Άρα, θα πρέπει προηγουμένως να υπάρχει μια συμφωνία μεταξύ των δύο κυβερνήσεων σχετικά με το πού και πόσο θα επεκταθούν τα χωρικά εδάφη και ανάλογα θα πρέπει να προσαρμοστεί ο εθνικός εναέριος χώρος. Δηλαδή, κάπου θα ταυτιστεί και κάπου θα αναγκαστεί να μειωθεί. Έτσι, αφού θα είναι 6 στο νερό, θα είναι 6 και στο αέρα. Γι' αυτό μίλησε για υποχωρήσεις. Και γι' αυτό σας ξαναλέω ότι αυτό το κομμάτι το εσωτερικό, δεν θα είναι εύκολο για την ελληνική κυβέρνηση.